χαρώ που βρίσκομαι στοιχείο ακόμη μια φορά και όπως το ξέρετε κάθε φορά επικοινωνώ με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, γιατί όλοι οι αιρετοί οφείλουν να λογοδοτούν και να δέχονται όποια ερώτηση χρειάζεται να το υποβάλουν. Από εκεί και πέρα, το φεστιβάλ της Χίου. Φέτος έχουμε ξεκινήσει από χτες μέχρι τις 6 του μηνός το τρίτο φεστιβάλ Χίου. Τα δύο πρώτα φεστιβάλ ψαχνόμασταν πού θα καταλήξουμε. Καταλήξαμε πως θα είναι ο θεσμός του φεστιβάλ από εδώ και μπρος. Θα είναι ένα πνευματικό φεστιβάλ με ανθρώπους πνευματικούς, με άνθρωποι που θα μιλάνε για θέματα κουλτούρας, πολιτισμού και όχι τόσο πολύ με φαντασμαγορικά θέματα. Φέτος θα έχουμε την τιμή, την χαρά, τη μεγάλη, την ευλογία. Θα παραστεί εδώ σε 6 του μηνός ο Πατριάρχης και ο Ηρακλειδέας του Ελληνισμού και της Ορθοδοξίας στην Κωνσταντινούπολη, ο Πατριάρχης, ο Πράσινος, ο Βαρθολομαίος. Θα έρθει επ' ευκαιρία, του έκανα μια πρόσκληση πριν από 2 μήνες στο Αϊβαλί, την απεδέχθη ασμένος και έρχεται εδώ με την ακολουθία του, 5 του μηνός θα φτάσει, θα τον υποδεχθούμε δεόντως στο λιμάνι και με όλες τις τιμές που είναι σε ένα αρχηγό κράτος και δι θρησκευτικό αρχηγό. Θα μιλήσει, θα έχει τον κύριο λόγο στην ημερίδα που κάνουμε για την κλιματική αλλαγή και κρίση που βρισκόμαστε η κοινωνία μας. Θα πάρει το λόγο, γι' αυτό είπα και προηγουμένως ότι λέγεται Πράσινος Πατριάρχης, γιατί ασχολείται επισταμένος με το θέμα και θα έχουμε την ευκαιρία, πέραν της ευλογίας του, να ακούσουμε τις σοφές κουβέντες του για το κλιματική κρίση. 10 η ώρα, και σας καλώ αν θέλετε, θα είναι εδώ στην περιφέρεια, όπου το Περιφερειακό Συμβούλιο με δικιά μου πρόταση θα γίνει στοίχιο την ίδια μέρα 9 η ώρα, ώστε να τον δεχθούμε όλοι οι περιφερειακοί σύμβουλοι που θα αποφασίζουν να έρθουν. Και καλούμε και από εσάς μέσω ημών, καλούμε όλους τους περιφερειακούς συμβούλους δεόντως να αποδώσουν τιμές στον Πατριάρχη μας. Πέραν αυτού στο ημερίδιο θα έχουμε τον κύριο Παυλόπουλο, τον προηγούμενο πρόεδρο της Δημοκρατίας της Ελλάδος, τον κύριο Ζερεφό, τον πρόεδρο της Ακαδημίας, τον διαπρεπή Χιώτη, τον κύριο Κρεμιζή και πολλούς άλλους ομιλητές και πρέσβεις οι οποίοι θα έρθουν στοιχείο.